Top. Μπράβο ρε Μοργάν! Μπράβο, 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 μπράβο! Πού το κοπέλα μου, πού το! Γιατί έβγες από τη φάση! Πάρ' το Μοργάν, πάρ' το! Μπράβο Μοργάν! Α, του έχει φύγει μέσα στη σούδα αυτό. Κοίτα, είναι πλάκα τώρα. Του έχει φύγει μέσα στη σούδα. Μοργάν ρε! Έλα ρε Μοργάν! Μπήκε μέσα στη σούδα, πρόλαβα ρε.